Καλά, είμαστε εκεί. Καλά. Λοιπόν, Πέμπα, κοίτα πως βάζουμε. Έτοιμο το εργαλείο. Για να δείτε ότι έχουμε ετοιμοπαράγοντα τα φανταστικά κομμάτια, διαλέγετε και παίρνετε. Η γκάμα μας είναι μεγάλη. Χωράνε τα πάντα, ακόμα και... Ορίστε. Ακόμα και το κλάδο. Δεν υπάρχει θέμα. Εντάξει, ευχαριστούμε πολύ. Μπορείτε να πάτε σε ευχές δουλειάς. Αυτά.